όλα τα παιδιά είναι μαθητές Β' Λυκείου. Και τα καλέσαμε. Με τρίτη Λυκείου. Εσείς είσαι τρίτη. Λάθος το έχουμε γράψει εδώ. Σε μεγαλώσαμε ένα χρόνο. Τι πρόβλημα υπάρχει με τις παρελάσεις? Για πες μας λίγο. Κυριάκο, για πες μας τι πρόβλημα υπάρχει. Ναι. Είμαστε από τους μαθητές που διαφωνούμε με την παρέλαση ως μέσο, ως τρόπο εορτασμού αυτών των εορτών. Καταρχάς, ο σκοπός τους προήλθανε από τα καθεστώτα του Χίτλερ και του Μουσολίνη και μετά ήρθαν επιμεταξά στην Ελλάδα με σκοπό να στρατικοποιήσουν την νεολαία. Και αυτό φαίνεται από την πειθάρχηση, το ίδιο βήμα, τα στρατιωτικά εμβατήρια. Οι μαθητές όμως δεν είναι στρατιώτες, είναι μαθητές. Οπότε, ναι. Και στο σχολείο τώρα τι σας είπαν εσάς? Να κάνετε παρέλαση και εσείς αρνηθήκατε? Ναι. Απλά είναι τελείως ηρωνικό να γιορτάζουμε την νίκη επί του φασισμού με κάτι που ξεκίνησε από τον ίδιο τον φασισμό. Με στρατό αμυνθήκαμε. Όπως ακριβώς αμυνθήκαμε, έτσι το γιορτάζουμε. Άμα ξαναγίνει κάτι τέτοιο, έτσι να αμυνθούμε. Δεν είναι κάτι το φασιστικό στρατός. Στρατό θα πάτε και σε 2 χρόνια και εγώ θα πάω στρατό. Δεν είναι κάτι και το κακό ο στρατός. Εσύ Θωμά θέλεις να γίνονται παρελάσεις, δηλαδή? Βεβαίως θέλω να γίνω. Σου αρέσει πας στις παρελάσεις? Πηγαίνω στις παρελάσεις, βεβαίως. Νιώθω και δέος. Δώρα, εσύ τι πιστεύεις για τις παρελάσεις? Εγώ θα συμφωνήσω με τον Κυριάκο και επίσης θα ήθελα να πω στο συμμαθητή μου από την Αθήνα ότι οι παρελάσεις ήταν δημιουργήματα φασιστικών καθεστώτων. Άρχισα να πει. Ο Μεταξάς μπορεί να αγαπούσε και τη γυναίκα του. Επειδή αγαπούσε αυτό τη γυναίκα του, να μην την αγαπάμε εμείς δηλαδή. Ό,τι έκανε ο Μεταξάς δεν σημαίνει ότι είναι και κακό. Άμα κάτι θα κάτσουμε να το συζητήσουμε, άμα δούμε κάτι ότι είναι κακό, να το κάνουμε. Αν δεν είναι κακό. Ναι, συμφωνώ. Απλά να σου πω ότι δεν μπορείς να τιμάς την αντιφασιστική νίκη του ελληνικού λαού με φασιστικά δημιουργήματα. Μα με το στρατό δεν αμυνθήκαμε. Με τι αμυνθήκαμε? Με στρατό δεν αμυνθήκαμε. Στρατιωτικό είναι. Και σαν έτσι όπως αμυνθήκαμε, έτσι θέλω κι εγώ να μην απερασπιστώ την πατρίδα μου όταν θα έρθει ξανά η ώρα. Και γι' αυτό ακριβώς έτσι τιμάω. Δείχνοντας ότι θα το περασπιστώ εκείνη τη στιγμή. Σ' αρέσει δηλαδή εσένα να πηγαίνεις στις παρελάσεις και να δίνεσαι με μια ομοιομορφία, να πηγαίνεις με ένα συγκεκριμένο στυλ? Ναι, αυτός είναι στρατός. Έτσι πήγαινε και αυτοί στον πόλεμο όμως. Κάτσε, ναι, ρε Θωμά, αλλά δεν έχουμε πόλεμο τώρα. Θωμά, κάτσε λίγο, δεν έχουμε πόλεμο. Ναι, τώρα. αλλά μπορεί κάποια Είμαστε στιγμή σε καιρό ειρήνης. Μπορεί κάποια στιγμή να χρειαστεί. Για αρχαία Αθηναίοι λέγανε ότι δεν θα τιμήσω τα όπλα τα ιερά. Στην αρχαία δημοκρατία γινόταν αυτό. Καλά, και γιατί πρέπει να ποινικοποιείται η άποψη των άλλων παιδιών, τα οποία έχουν μια διαφορετική άποψη? Γιατί πρέπει να εξαναγκάζονται να πάνε σε παρέλαση? Δεν είπα κανένα να εξαναγκαστεί, είναι κάτι τελείως εθελοντικό. Αν κάποιος θέλει να πάει, ας πάει. Αν δεν θέλει, να μην πηγαίνει. Κυριάκο και Δώρα, εσείς στο σχολείο σας θα ασκηθούν πώς θα σου πω, κυρώσεις? Θα έχετε κυρώσεις αν δεν πάτε στις παρελάσεις? Ευτυχώς στο σχολείο μας εμείς δεν είχαμε κάποιο τέτοιο πρόβλημα. Και φοβάμαι είναι σ' άλλα. Παρ' όλα αυτά είναι γνωστό ότι κάθε χρόνο στα σχολεία μαθητές απειλούνται είτε με αποβολές, και φέτος το είδαμε αυτό, απειλούνται είτε με απουσίες την ώρα της παρέλασης είτε με αποβολές. Ξέρετε εσείς οι μαθητές όμως το έβγαλε. Οι καθηγητές είπαν ότι δεν γίνεται αυτό. Και οι διευθυντές είπαν ότι δεν το έκαναν ποτέ. Αλλά ακόμα και αν έγινε είναι κατακριτέο. Εντάξει, ωραία, εντάξει. Να σου πω, Κυριακό, ναι. Σε βλέπω έτσι λίγο με μια εμφάνιση που είναι λίγο. Δεν ξέρω, βέβαια, έχω απομακρυνθεί από τα σχολεία εγώ και δεν ξέρω πώς τα παιδιά. Φαίνεται πάντως από την εμφάνισή σου, από την εμφάνιση του Κυριάκου, ότι το σχολείο σας είναι πιο χαλαρό εκεί. Έτσι δεν είναι? Ότι δεν θα απειληθεί, ας πούμε, για αποβολή όποιος δεν πάει σε παρέλαση. Ναι, αυτό με την εμφάνιση τι σχέση έχει? Καλά, ρε παιδί μου, όλα είναι συνάρτηση κάποιων πραγμάτων. Τα σχολεία. Η εμφάνιση είναι η υπόθεση του καθενός. Αυτό σου λέω. Αυτό σου λέω. Το γεγονός ότι στο σχολείο, το γεγονός ότι έχεις αυτή την εμφάνιση και όπου δίπλα η Δώρα έχει αυτή την εμφάνιση και είναι καλή. Δεν έχω τίποτα με την εμφάνιση. Καταδεικνύει κάτι, συμβολίζει. Συμβολίζει δηλαδή ότι το σχολείο είναι πιο ανεκτικό, ας πούμε. Δηλαδή το σχολείο μας καθορίσει τι θα φορέσουμε. Σήμερα που ήρθα εγώ εδώ θα μου καθορίσει το σχολείο τι θα φορέσω. Δεν λέω αυτό. Δεν λέω το τι θα φορέσει. Λέω το πώς είσαι. Εν πάση περιπτώσει. Δημοσθένη, για πες μας τι γίνεται εκεί με το θέμα των παρελάσεων. Καταρχήν, όσον αφορά τις παρελάσεις, οι πρώτες καταγεγραμμένες παρελάσεις είναι στα Παναθήναια, στην αρχαία Ελλάδα. Και όχι, και γενικά στην αρχαιότητα συνηθιζόταν αυτό. Τώρα, όσον αφορά τα παιδιά που δεν θέλουν να πάνε στην παρέλαση, πιστεύω ότι όποιος δεν θέλει να πάει, μπορεί να μην πάει. Όποιος θέλει να τιμήσει με διαφορετικό τρόπο τους αγώνες του ελληνισμού για την ελευθερία, είναι δικαίωμά του αν θέλει να του θυμίσει κι αλλιώς. Και μάλιστα θα ήταν, πιστεύω, πολύ καλό, ακόμα και τα παιδιά που δεν θέλουν να παρελάσουν. Ξέρετε τι γίνεται? Ακόμα και τα παιδιά που δεν θέλουν να παρελάσουν να το καπηλευτούν αυτό το πράγμα. Βγαίνουν διάφοροι από το λαό και προσπαθούν να το καπηλευτούν. Αυτό είναι το θέμα. Δεν το καταλαβαίνεις. Λοιπόν, να σε ευχαριστήσουμε πολύ
Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πιστεύω ότι πρέπει να κάνει.